ταξίδι ξεκινάμε παρέα. Με την Αριάδη, με τη Βασιλική, με τη Μέρη, με την Ήρυνα, με τον Πάνο, με τη Λιδία, με την Ήρης, με τη Δανάη, με την Ιακίθη, με τον Πέτρο, με τη Λετήσια, με τη Ζαγαρούλα, με τη Σαβέλα, με τη Μάκα, με τον Αναστάση, με τη Βάλα, με τον Έκτορα. Και με τη Βάνα που λείπει σήμερα. Είναι η πρώτη μας εκπομπή και έχουμε πολύ μεγάλη αγωνία. Από την πόρτα σκοτάδω τον ήλιο στρογγυλό και με το όμορφο στενό χαμογελό σου μια καλή μέρα θα σου πω, μετά θα φύγω. Θα χαθώ και σένα να με ξαναδείς μονάχα στον όνειρό σου. Γιατί μ' αέρας που περνά μέσα στις πόλεις τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τριγούν. Γιατί με άβρες παιδίνει πρωί καθάρια ζωντανή που κάνει τα γεμμένα φύλλα να τρώει. Από την πόρτα σαν θα βγω, θα δω τον ήλιο στρογγυλό και με το όμορφο στερνό χαμογελό σου μια καλή μέρα θα σου πω, μετά θα φύγω, θα χαθώ κι ίσως με ξαναδείς μονάχα στον όνειρό σου. Γιατί μ' αέρας που περνά μέσα στις πόλεις τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τρίζουν. Γιατί με άβρα εσπερινή η καθάρια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Φεύγω ψηλά για το βουνό κι ύστερα πέφτω στο γκρεμό και ταλαντεύω μες στα βάθη και στα ύψη και κουβαλάω μες στη σιγή μια ανυπόταχτη κραυγή και κάποια ανίποτη ελπίδα που έχεις κρύψει. Γιατί μ' αέρας που περνά μέσα στις πόλεις τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τρίζουν. Γιατί με άβρα εσπερινή η καθάρια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν. Γιατί μ' αέρας που περνάει μέσα στις πόλεις τα στενά και κάνει τα κλειστά παράθυρα να τρίζουν. Γιατί με άβρα εσπερινή η καθάρια ζωντανή που κάνει τα γερμένα φύλλα να θροίζουν.
έχει τραγούδια, συναγές, παραμύθια και ό,τι άλλο χωράει στο νου. Ακούσαμε πολλές εκπομπές και η αγαπημένη μας εκπομπή ήταν η Λιλιπούπολη. Εδώ, Λιλιπούπολη. Η Πιπινέζα μόλις καθάρισε την τουαλέτα και ο παπαγάλος ήθελε να κάνει τσίσα στην τουαλέτα. Τσακωθήκανε τι θα γίνει. Τα μπισκότα δεν τα τρώω, δεν μ' αρέσει το τυρί κι από την πολύ την γκρίνια έχω μύτη σουβλέρι. Παπαγάλε κάτσε Σούζα, θα σε δέσω με λουρί. Αχ, αυτός ο παπαγάλος πόσο με ταλαιπωρεί. Είμαι η Πιπινέζα η τρομερή. Η Πιπινέζα περίμενε το δήμαρχο, αλλά ο παπαγάλος δεν κρατιόταν. Και εσύ παπαγάλε δεν σου είπα να βάλεις τα ναυτικά σου? Τι με κοιτάτε σαν αγάλματα? Μα τι πάθατε τέλος πάντων? Το αμίλητο νερό ήπιατε? Νερό? Πω, τι νερά είναι αυτά στο παρκέ? Παπαγάλε, μας καταλάβανε. Ρώτησα, τι είναι όλα αυτά τα νερά? Τι είναι όλα αυτά τα νερά? Δεν τρέπεσαι λίγο μπιξ-μπιξ? Στο σπίτι σου δεν έχεις τουαλέτα? Στο πάτωμα τα κάνετε? Έχει χάρη που σε λίγο έρχεται ο δήμαρχος και δεν προλαβαίνω να σου τις βρέξω. Και εσύ παπαγάλε μην κάνεις τον αδιάφορο. Τρέχα γρήγορα να μου φέρεις το σφουγγαρόπανο. Καλά, πάω. Για έλα εδώ. Ποιος κουτσούλησε πάνω στην καλή πολυθρόνα? Ποιος κουτσούλησε? Θα σε γδάρω. Αίμα θα σου βγάλω. Γιατί μου κουτσούλησες όλο το σπίτι, Γιατί μου κάνεις τη ζωή μου μαρτύριο? Γιατί, Γιατί? Αμαρτίες έχω κάνει και τις πληρώνω. Αλλά δεν θα μου γλιτώσεις αυτή τη φορά, πουλή της συμφοράς. Πότε θα τα καθαρίσω όλα αυτά, ανέστητο πλάσμα? Αχ, τι να κάνω. Μη με κοιτάς, μη με κοιτάς. Αχ, από στιγμή σε στιγμή θα φανεί ο δήμαρχος. Πώς θα του κρύψω εγώ την κατάντια μας, Σπίτι είναι αυτό ή κοτέτσι? Αχ, γιατί δεν ανοίγει η γη να με καταπιεί την κακομοίρα? Γιατί, Μη μιλάς! Όχι, δεν είναι αλήθεια. Είναι ένα κακό όνειρο. Στον ύπνο μου το βλέπω ότι το σπίτι αυτό είναι σε αυτά τα χάλια και ότι από στιγμή σε στιγμή θα χτυπήσει το κουδούνι ο δήμαρχος της Λιλιπούπολης. Λιποθύμησα. Τα αγαπημένα μας από τη Λιλιπούπολη ήταν το χοντρομπιζέλι. Το χοντρομπιζέλι χορεύει τσιφτετέλι, χορεύει τσιφτετέλι στο χορό των μπιζελιών και τα κολοκυδάκια χτυπάνε παλαμάκια, υπάρχει πρασινάδα και πάνω στο γκαζόν είναι ένα πράσινο καινούριο παπηγιόν. Προχωρώ για το χορό των μπιζελιών. Ήρθε η ώρα πια κι εγώ, ήρθε η ώρα πια κι εγώ να χορέψω με λαχτάρα, αγκαλιά με μια κινάρα, το πρώτο μου ταγκό. Αυτό θα το στείλουμε. Ο Κώστας Πούλος, ένας συγγραφέας
που έχει γράψει ένα πολύ ωραίο βιβλίο που μιλάει για τον παππού. Είδε στο σχολείο μας. Ο Κώστας ο Πούλος έβαζε στα παραμύθια του τραγούδια με αριθμούς για να τα μαθαίνει ο εγγονός του παππού. Πέντε, πέντε, δέκα, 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 ανεβαίνω τα σκαλιά. Για τα δυο σου μάτια, για τις δυο φωτιές, όταν με κοιτάζουν νιώθω μαγειριές. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, λάστρα με ζουβούρι και βασιλικό. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, λάστρα με ζουβούρι και βασιλικό. Πέντε, πέντε, δέκα, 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 θα σου δίνω τα φιλιά. Κι όταν σε μετήσω κι όταν θα σε πιω, θα σε νουρίσω με γλυκό Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, λάστρα με ζουβούρι και βασιλικό. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, λάστρα με ζουβούρι και βασιλικό. Πέντε, πέντε, δέκα, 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 κατεβαίνω τα σκαλιά. Φεύγω για τα ξένα, για την ξενιτιά, και μην κλαις για μένα, αγάπη μου γλυκιά. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, λάστρα με ζουβούρι και βασιλικό. Βάρκα στο γυαλό, βάρκα στο γυαλό, λάστρα με ζουβούρι και βασιλικό. Ποια είναι η αγαπημένη σου δουλειά? Νομίζω ότι όλες οι δουλειές έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Όταν ήμουν μικρός ήθελα να γίνω αεροπόρος. Η πρώτη δουλειά που ήθελα να κάνω ήταν αεροπόρος. Μετά, το δεύτερο πράγμα που ήθελα να κάνω ήταν να γίνω γεωπόνος. Ξέρετε τι είναι γεωπόνος? Που ασχολείται με τα φυτά. Και μετά έγινα δάσκαλος. Σαν τη δασκάλα σας. Έγινα δάσκαλος στο σχολείο που μου άρεσε πάρα πολύ γιατί ήθελα να είμαι μαζί με παιδιά, όπως εσείς. Και αργότερα έγινα συγγραφέας και γράφω βιβλία. Αυτές οι δουλειές μου αρέσουν πιο πολύ από όλες τις άλλες. Πώς σου έρχονται οι ιδέες? Λοιπόν, αυτή είναι μια πιο δύσκολη ερώτηση. Οι ιδέες μπορούν να έρθουν το πρωί όταν πίνεις καφέ ή το βράδυ όταν είσαι έτοιμος να κοιμηθείς. Δεν ξέρεις πότε έρχεται μια ιδέα. Έρχεται και σε βρίσκει εκεί που δεν το περιμένεις. Γι' αυτό πρέπει να είσαι έτοιμος κάποια στιγμή όταν νομίσεις ότι μια ιδέα μπορεί να γίνει βιβλίο, τη σημειώνω σε ένα χαρτάκι, και μετά τη σκέφτομαι και μετά μπορεί αυτή η ιδέα να γίνει ένα βιβλίο. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου παιχνίδι όταν ήσουν μικρός? Το πιο αγαπημένο παιχνίδι όταν ήμουν μικρός, γιατί ζούσα σε ένα πολύ μικρό χωριό, ήταν το κρυφτό. Μου άρεσε πολύ να κρύβομαι και πιο πολύ μου άρεσε να είμαι τελευταίος και να φωνάζω φτούξε ελευθερία. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου τραγούδι? Το αγαπημένο μου τραγούδι, έχω πολλά αγαπημένα τραγούδια. Είναι πολλά που μου αρέσουν πολύ. Τώρα δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιο περισσότερο απ' όλα. Γιατί αν πω ότι μου αρέσει πιο πολύ ένα από αυτά, θα στενοχωρηθούν πολύ τα υπόλοιπα.
Πώς σκεφτήκατε την ιδέα να χρησιμοποιήσετε τραγούδια για τους αριθμούς στο βιβλίο Παππούς? Θεώρησα ότι αυτό το βιβλίο, επειδή έχει ένα θέμα λίγο που μπορεί να κάνει κάποιον να στενοχωρηθεί, ήθελα να μιλήσω πιο πολύ για τις καλές στιγμές που πέρασα μαζί με τον παππού μου. Και ήθελα αυτές να θυμάμαι περισσότερο. Και γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι το τραγούδι είναι κάτι που σου αφήνει μια ευχάριστη αίσθηση. Και επειδή το βιβλίο μιλάει για αριθμούς, έχει πολλούς αριθμούς, σκέφτηκα να βάλω στο βιβλίο τραγούδια που έχουν αριθμούς που τους έλεγε ο παππούς, που τους χρησιμοποιούσε. Και μάλιστα όταν μου αρέσει αυτή η ιδέα, εκτός από όλα τα άλλα, γιατί όταν παρουσιάζω αυτό το βιβλίο, παίρνω την κιθάρα μου μαζί και τραγουδάμε με τα παιδιά τα τραγούδια αυτά. Τι σε κάνει να γελάς? Μπορώ να γελάσω με οτιδήποτε. Μου αρέσουν τα πολύ μικρά πραγματάκια. Μπορεί να γελάσω με μία ασήμαντη αφορμή. Μπορεί να γελάσω να με κάνει να γελάσω ένα ανθρώπινο πρόσωπο. Μπορεί να με κάνει να γελάσω ένα ωραίο τοπίο που θα δω. Μπορεί να με κάνει να γελάσω και κάτι που θυμάμαι, που έχω ζήσει. Κάτι όμορφο. Το καλοκαίρι που πήγες διακοπές? Αυτό το καλοκαίρι που πέρασε, πήγα διακοπές σε μια πόλη που λέγεται Ναύπακτος. Και έχει ένα κάστρο και έχει πολλά πλατάνια στην παραλία και είναι μια πολύ όμορφη πόλη. Μπορεί να μας μιλήσεις για την οικογένειά σας? Βεβαίως, μπορώ να μιλήσω για την οικογένειά μου. Εγώ ζω μαζί με την Έφη και έχουμε 2 παιδιά, τον Έκτορα και την Ηλέκτρα, που είναι τώρα 25 και 22 χρονών. 25 χρονών είναι ο Έκτορας και 22 χρονών είναι η Ηλέκτρα. Ποια είναι τα αγαπημένα σου παπούτσια? Τα αγαπημένα μου παπούτσια είναι τα αθλητικά. Όχι αυτά που φοράω τώρα, γιατί μου αρέσει να φοράω αθλητικά, όπως φοράει τώρα η κυρία Κούλα, γιατί με αυτά μπορώ να κινούμαι πιο εύκολα και νομίζω ότι με τα αθλητικά παπούτσια νιώθω ξανά ότι είμαι παιδί. Ποιο είναι το αγαπημένο σου παραμύθι? Μου αρέσουν πολλά παραμύθια, αλλά αφού μου λέτε να πω ένα, θα σας έλεγα ότι πιο πολύ μου αρέσει ο Μικρός Πρίγκιπας. Ο Μικρός Πρίγκιπας μου αρέσει γιατί είναι ένα παραμύθι που το διαβάζει κάποιος όταν είναι πολύ μικρός, αλλά και όταν είναι πολύ μεγάλος. Μ' αρέσουν τα παραμύθια που τα διαβάζουν ευχάριστα όλες οι ηλικίες. Και ο Μικρός Πρίγκιπας είναι ένα παραμύθι που μπορεί να το διαβάζει και ένας γέρος άνθρωπος και να του αρέσει πάρα πολύ. Ποιο είναι το αγαπημένο σου βιβλίο που έχεις γράψει? Τώρα αυτό είναι μια δύσκολη ερώτηση, γιατί είναι σαν να μου λέτε ποιο από τα παιδιά μου αρέσει περισσότερο. Αλλά αν επιμείνετε πολύ, θα σας έλεγα ότι ίσως πιο πολύ από όλα μου αρέσουν 2 βιβλία μου. Το ένα λέγεται «Μισό σοκολατάκι είναι σαν ένα ψέμα» και το άλλο λέγεται «Ο ήλιος στον κήπο». Αυτά τα 2. Ευχαριστούμε πολύ. Και το όνομά σας ποιο ήτανε? Λέγομαι Κώστας Πούλος. Και τι θα πούμε εμείς? Ότι τον ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ που σας γνώρισα. Και εμείς το ίδιο. Θα πάρω 12 παιδιά, 12 παιδιά, 12 μαντολίνα. Να τα πληρώνω μάτια μου, για σένα με το μήνα. Τα 6 κάθε πρωινό θα σε γλυκό ξυπνάνε και τα άλλα κάθε δειλινό από τη γιο στον ουρανό ξεριάνι θα σε πάνε. Και τα άλλα κάθε δειλινό από τη γιο στον ουρανό ξεριάνι θα σε πάνε.
σπάσω τους καθρέφτες σου 42 κομμάτια. Να βλέπεις να χτενίζεσαι μες στα δικά μου μάτια. Τα ποχτενίδια θα κρατώ που πέφτουν στην ποδιά σου και θα τα κάνω αγάπη μου μαλαματένιο φυλακτό να δέσω την καρδιά σου και θα τα κάνω αγάπη μου μαλαματένιο φυλακτό να δέσω την καρδιά σου. Ήρθε στο σχολείο μας ο Μαρμόλης, στο στοιχείο της πόλης. Θέλετε να πάτε να τη δείτε. Εμάς μας άρεσε πολύ. Μια φορά και ένα καιρό σε ένα δάσο σκοτεινό κατοικούσε μια γριά που είχε 11 παιδιά. Το να πήγε για κυνήγι, θα το γύρισε να φύγει για ταξίδι μακρινό, πέρας τον ωκεανό. 5 πήρανε τα μάξι να πλήσουνε μεταξύ, καλά 2 πήγαν φαντάρι κι άλλο ένα στο φεγγάρι. Έτσι στη γριά ένας γιοκάνι μοναχά. Βασιλιάς περνά μια μέρα με ωραία φιγατέρα που της πήρε τη μιλιά κάποια μάγισσα καρδιά. Ο κακός ο δράκος πάλι είχε μέλι στο μπουκάλι, το πατροσέρο και το μέλι στάλωνε μεγάλο χέρι και το μέλι στον τηγάνι όπως το έμαγε να φάει, έβγαζε μεγάλη γλώσσα και καθάριζε σαν γλώσσα. Λέει ο βασιλιάς στο γιο, ποιος θα πάει στο βουνό να βρει το κακό ζαγάρι, να το βάλει στο μπουκάλι και το μέλι και του καλού το μέλι να το φάει και να βυσχέλει, να το φέρει στο παιδί και να πάρει την ευχή του. Γέμισε το γιο παιδί μου και φοβάται μη χαθεί, μα κι άλλοι στο παλάτι. Ζητήσαμε από τους μεγάλους να μας πούνε γλυκές κουβέντες για το τέλος. Πόσο μ' αρέσουν οι καραμλίτσες, ήθελα να είχα 10 σακουλίτσες. Δεν σας το λέω φίλοι μου για αστεία, ήθελα να είχα ζαχαροπλαστείο.
πορτοκαλί, ροζ, φούξια και σοκολατί και πουά και ριγέ και βαμβάκι και... δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο τώρα, νομίζω. Ανάμνηση είναι μια γλυκιά λέξη για μένα. Μια άλλη γλυκιά λέξη είναι η αγάπη. Είναι τα φυλάκια. Είναι οι καρδούλες. Είναι το άγγιγμα. Είναι το μυρίζω. Μια γλυκιά λέξη. Θα μας χαρίσεις γλυκές λέξεις. Γλυκές λέξεις, βεβαίως. Γλυκές λέξεις. Να σας πω, πρώτα θα σας πω αυτό που μου ήρθε στο μυαλό βέβαια, γιατί είναι λίγο γλυκό. Μπακλαβάς, γαλακτομπόρικο. Αλλά οι γλυκές λέξεις για μένα είναι γιαγιά και παππούς. Θα μας χαρίσεις γλυκές λέξεις. Να σας χαρίσω γλυκές λέξεις. Λοιπόν, είναι πολλές οι γλυκές λέξεις τώρα που θέλω να σας χαρίσω. Να σας πω τι είναι για μένα γλυκές λέξεις. Γλυκές λέξεις είναι οι λέξεις στα σημειώματα που μου αφήνει η κόρη μου στο κομοδίνο. Το «μαμά, αν θέλεις κάτι πες μου» που μου λέει ο γιος μου. Τα γλυκόλογα του άντρα μου, το «εγώ είμαι εδώ» που μου λένε οι γονείς μου. Κάθε λέξη που μου λένε τα ανήψια μου στο τηλέφωνο. Όλες αυτές για μένα είναι γλυκές λέξεις. Επίσης, πολλά γλυκά λόγια βρίσκω στα παραμύθια ή κρυμμένα στα βλέμματα των αγαπημένων μου. Οι γλυκές λέξεις μου έρχονται στο μυαλό όταν βλέπω εσάς εδώ στο σχολείο και τις νηπιαγωγούς σας και τους δασκάλους όλους. Και πολλά γλυκά λόγια δεν χρειάζεται να μου τα λένε, τα σκέφτομαι. Τα σκέφτομαι όταν βλέπω κάποιους ανθρώπους. Και φυσικά πολλά γλυκά λόγια κρύβονται στα μαγειρέματα της Μαρίκας. Παραγωγή Αθηνά Κλάδη, νηπιαγωγείο Καραμέλα. Βοηθός παραγωγής Παναγιώτας Τρίκου Τομοπούλου. Οργάνωση, επιμέλεια, ύλη, συντονισμός εκπομπής η νηπιαγωγός Κυριακή Πανάγου. Μουσική επιμέλεια, σήμα εκπομπής και μίξινγκ Γιώργος Χαρονίδης.